Yes παιδιά, Ninja 21 εδώ και σήμερα παίζουμε Roblox ποντικός. Μαζί με τον φίλο μου τον... Λοιπόν, να σας εξηγήσω τη μεγάλη ιστορία αυτή. Ήμουνα 2 χρονών όταν μία μέρα ήρθε στο σπίτι μου ο ποντικός και μου έφαγε όλα τα τετράδια και γι' αυτό μετά από αρκετά χρόνια θέλω να πάρω εκδίκηση. Ειδικά εσύ εκδίκηση που θα το πάρεις. 1, 2, 3. Συγγνώμη παιδιά, μου χάλασε το μικρόφωνο. Το έφτιαξα. Μου γίνεται συχνά αυτό, ρωτήστε και τον Νίκο. Του γίνεται όντως συχνά. Τι είναι αυτό? Εντάξει, ένα κόκκινο πράγμα ήταν. Θα μου κυνηγάει για πάντα. Αιώνια ζωή. Δεν νομίζω ότι Θα σε κυνηγάει μια κουταμάρα. Τώρα εγώ κάνω πράγματα. Κάπου εδώ πέρα κοντά είναι ο ποντικός και κάποιος πέθανε. Βρήκα το κόκκινο κλειδί, Νίκο. Το έχω. Οκ. Όχι, το έκανα λάθος όλο. Ο ποντικός. Είμαι λίγο ηλίθιος. Το πρώτο είναι 1. Λοιπόν, έχουμε 1, 2. Ο ποντικός. Τι κάνεις έτσι? Ένα, 2, 9. Ποντικός. Πρώτη βόσκρα και ήταν αυτό. Ποντικός! Ποντικό. 1, 2, 9, 7. Πες εδώ έχει φλικάνει. 3. Σε με παλιό ποντική να μπω μέσα. Ποντικέ. Ο ποντικός δεν μ' άφησε να ανοίξω την πόρτα και κάπως δεν με έπιασε. Ναι, άνοιξα το τυράκι. Μπρο, μου ήρθε ο ποντικός jumpscare. Μου ήρθε και εμένα ο ποντικός. Του χάλασε πάλι το μικρόφωνο. Όντως σου χάλασε. Νίκο, από πίσω σου είμαι. Do you know what Αυτός else εδώ is πέρα στο μαύρο no. ο φίλος μου. Είναι ο φίλος μου αυτός εδώ πέρα, ο Injecting Celestial. Νάτος. Κάντε τον όλοι friend, ούτε καν με νοιάζει. Okay. Ούτε καν με νοιάζει, θα μου πει μετά. Θα κάντε τον friend εδώ. Έλα εδώ, ακολούθαμε. Έλα ρε, ακολούθαμε. Αυτός έχει μια τάβλα. Πούντι. Α, Ακολούθαμε Νίκο, ακολούθαμε. είμαι το... Ρε φίλε, μη κάνεις αυτό. Εδώ πέρα έχει τυρί. 7 έχω. Έχω 7 ολόκληρα τυριά. Πρέπει να δούμε Το τέτοιο είναι, σημαίνει κλειδί. Ωραία, το βρήκαμε. Τέτοιο σημαίνει κλειδί. Ξέχασα. Πηράω, βγες από εκεί που είσαι. Φοβάμαι. Δίπλα από το ποντικό. Ο Ο ποντικός! Αφού κυνηγάει εσένα, γιατί φωνάζω? Μου γελάει. Όχι! Ωραία φίλε, ένα jumpscare που έπαθα.
ξέρω που πρέπει να πάω. Μπρο. Από πότε είναι και πότε. Ω, βρήκα την πόρτα για το κίτρινο κλειδί. Όχι. Μπήκε. Πού μπήκε? Όχι ρε μπρο, έχει μπει μέσα. Καλά, εντάξει. Νίκο, έχω σε 3, έχεις εσύ. Έχεις 7. Do you know what else is massive? No, baby. Το μπλε κλειδί. Νίκο, το μπλε κλειδί. Πού το? Το βρήκα. Πού? Έλα πίσω στους πω. No. Ήρθε. Πήγαινε στον φίλο στο ποντικό. No. Εγώ πάω λίγο να δω το μπλε κλειδί που το βάζουμε. Μπρο, είναι πάρα πολύ γρήγορος ο μπρο. Δεν μ' αρέσει. Δηλαδή στο τέλος Του καλά, psych! Psych! That's the wrong number! Okay. σε λίγο καιρό η γειτονιά σου θα σου πει ότι είσαι... Γιατί? Επειδή φωνάζεις πολύ. Μπρο, αυτό δεν έπρεπε να το πεις. Γιατί δεν είμαι... Όχι, εντάξει, είμαι ενώ... Όντως είσαι. Ναι ρε, δεν βλέπεις. Τέλεια. Γεια σου ποντίκε. Μάση. Come on, Dream! Όντε! Psych! Hey, Psych! πες με εμένα ποντίκε. Κάτι κύριε. Έλα εδώ, να περιμένουμε τον ποντικό να έρθει εδώ. Okay. Πού είναι το μπλε κλειδάκι? Έλα το μαζί βάζω. μου, έλα μαζί μου. Έλα έχω μαζί μου να στο πάρω. Ρε μπρο, πού... Σταμα!